Γιγά, γιγά, γιγά. Κωνσταντίνε. Νίνα, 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 νίνα. Νίνα, νίνα, νίνα. Τι έχει εκεί. Μιλένα είναι. Πόσο μεγάλο παιδί θα γίνεις εσύ? Τόσο! Τόσο. Πού πας? Τόσο. Θα πάρεις αυτό, δικό σου είναι. Κάτι προσπαθούμε. Πού είναι η γλωσσούλα? Η γλωσσούλα, δείξε τη γλωσσούλα. Τα αυτάκια πού είναι τα αυτάκια? Τα αυτάκια πού είναι? Τα αυτάκια πού είναι? Πού είναι τα αυτάκια? Μπράβο τα αυτάκια. Γατάκι. Το γατάκι πώς κάνει? Το σκυλάκι? Αβάφ κάνει. Το προβατάκι πώς κάνει? Το προβατάκι πώς κάνει? Μπε. Η αγελαδίτσα? Η αγελαδίτσα? Τι σε έκανε το πόδι, σε γαργάλισε? Κάνε το νου νου νου. Νου νου νου. Μπράβο, μωρή. Κωνσταντίνε, πόσο πολύ αγαπάς τον μπαμπά? Τόσο πολύ! Θα δώσεις λίγο και στη μαμά τσάι? Θα δώσεις λίγο και στη μαμά? Για δώσω και λίγο και στη μαμά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Πες και εσύ ευχαριστώ. Μπράβο, μωρή. Ευχαριστώ, Μαρία. Ευχαριστώ.